Κασερλί κεμπάπ για σήμερα. Όπως υποσχεθήκαμε, θα σας δείξουμε αρκετά κεμπάπ. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Και εγώ ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και είμαστε συνέτεροι στην εταιρεία Grill Philosophy με τον Γιώργο τον Καραγιάννη, ο οποίος είναι φίλος, συνεργάτης, σεφ, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και δημιουργός των καρικευμάτων Grill Philosophy, με τα οποία σας δείχνουμε όλες αυτές τις νοστιμιές το τελευταίο διάστημα. Έτσι ακριβώς. Να πάω πάνω για τα τσιπουράκια. Γιατί... Τράβα εσύ, γιατί εγώ τα λέω. Πάω για τα τσιπουράκια, παιδιά. Πεινάει, γιατί ώσπου να κάνουμε προετοιμασία εδώ πέρα. Μάγος είσαι. Σήμερα θα σας δείξω ένα κλασικό κεμπάπ, ένα κασερλί κεμπάπ, είναι κλασικό κεμπάπ, που βέβαια σαν κύριο συστατικό θα έχει το κασέρι. Πάμε να δούμε όμως και τα επιμέρους. Τι προτείνουμε εμείς εδώ δηλαδή για να γίνει ελαστικό, νόστιμο και να αρέσει την παρέα σας. Ο κιμάς είναι μοσχαρίσιος, έχει αρκετό λίπος, περίπου στο 20% και είναι περασμένος 2 φορές. Όταν φτιάχνουμε κιμά για κεμπάπ θα τον περνάμε 2 φορές από τη μηχανή. Για 1 κιλό λοιπόν κιμά θα χρειαστούμε ζωμό κρέατος, Grill Philosophy για μοσχάρι, 10 γραμμάρια. Και 50 γραμμάρια θα ρίξουμε μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για αρνί πρόβατο. Επιλέξαμε αυτό το μείγμα γιατί είναι ένα μείγμα με εξαιρετικά αρώματα και θέλουμε τα κεμπάπ μας να είναι αρωματικά, να έχουν γεύση. Ανακατεύουμε να διαλυθούν τα μείγματά μας στο νερό. Διαλύονται πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα και σε κρύο νερό. Λοιπόν, ας το αφήσουμε εδώ πέρα για λίγο και πάμε να προσθέσουμε πρώτα το κρεμμύδι. 100 γραμμάρια κρεμμύδι πολτοποιημένο μαζί με το ζουμάκι του και κάνουμε ένα πρώτο ανακάτεμα του κιμά. Δίνουμε μια πρώτη υγρασία δηλαδή στο κιμά μας με το κρεμμύδι. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε προσθέτοντας το νερό με τα μείγματα που είναι διαλυμένα εδώ μέσα. Μείγμα και καρικευμάτων είπαμε Grill Philosophy για αρνί, πρόβατο και 10 γραμμάρια ζωμό κρέατος μοσχάρι Grill Philosophy. Οι ζωμοί μας είναι εξαιρετικοί, δεν περιέχουν καθόλου γλουταμινικά και τολμώ να πω πως ίσως είναι η μοναδική ζωμή παγκοσμίως που δεν έχουν γλουταμινικά. Ανακατεύουμε και ζυμώνουμε ταυτόχρονα. Εδώ είναι το κύριο ζύμωμα του κιμά. Θέλει καλό ζύμωμα ο κιμάς που προορίζεται για κεμπάπ για να αποκτήσει ελαστικότητα. Την ελαστικότητα βέβαια θα την αποκτήσει και από το μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για αρνί πρόβατο. Έχει μέσα ό,τι χρειάζεται για να σας δώσει εκτός από νοστιμιά και κεμπάπ με εξαιρετικά τεχνικά χαρακτηριστικά. Θα προσθέσουμε, το απλώνουμε έτσι, θα προσθέσουμε και 150 γραμμάρια κασέρι. Διαλέξτε ένα κασέρι που να σας αρέσει, τριμμένο κατά αυτόν τον τρόπο. Και τώρα ακολουθεί ένα πάλι πολύ καλό ζύμωμα, το τελευταίο αυτή τη φορά, να ενσωματωθούν όλα τα υλικά και να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή του κασεριού στον κιμά μας. Καλό είναι να κάνετε την προετοιμασία από την προηγούμενη μέρα. Αφήστε το λιγότερο όμως 2 ώρες στο ψυγείο, δηλαδή μπορείτε και 2 ώρες πριν, αλλά το καλύτερο αποτέλεσμα θα το έχετε αν το αφήσετε στο ψυγείο πάνω από 12 ώρες. Όπως είπα, καλύτερα από την προηγούμενη μέρα. Πριν τα ψήσουμε θα σας δείξω πώς θα τα περάσετε στη λάμα. Θα πούμε για τη φωτιά, τι ένταση πρέπει να έχει και επίσης θα σας δείξουμε και έναν τρόπο σερβιρίσματος, τον κλασικό. Εμείς θα αφήσουμε τον κιμά λιγότερο από 12 ώρες γιατί πρέπει να πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι το ψήσιμο. Και περιμένουν τα τσιπουράκια του Ανδρέα. Λοιπόν, αντικέρνασε. Εσύ τι μοιάζει μόνος του λουκάνικο. Πολύ ωραίο. Κάτι να κάνω κι εγώ. Αντί μας. Γεια μας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Σε λίγο θα ανάψουμε τη φωτιά για να ψήσουμε το κεμπάπ
Δεν βιαζόμαστε. Όταν έχω τσίπουρο δεν βιάζω. Έτσι. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Να μα. Θα ανάψεις φωτιά, θα ανάψω. Δεν ανάβει εγώ έχω δουλειά. Γεια σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά, με καλή παρέα. Λοιπόν, ανέλαβα πάλι να σας δείξω πώς θα περάσει το κεμπάπ στις λάμες. Η φωτιά έχει ήδη ανάψει. Ναι. Ο άλλος έχει πάει από εκεί τα τσίπουρα και συνεχίζει. Λοιπόν, 120 γραμμάρια για κεμπάπ περίπου 20 εκατοστών και κάτι. Αυτό έχω βρει εγώ ότι είναι η καλύτερη ποσότητα. Το περνάμε έτσι στη λάμα, βρέχουμε πάντα τα χέρια για να μην μας κολλάει το κεμπάπ στα χέρια μας και χάνει την επαφή του με τη λάμα, και η πρώτη δουλειά είναι να το απλώσουμε στη λάμα. Έτσι. Και μετά να δώσουμε το σχήμα του. Δεν είναι δύσκολο. Με τα καρικεύματά μας τα κεμπάπ δεν θα ξεκολλάνε ποτέ από τη λάμα. Είτε είναι πολύ κρύος ο κιμάς, είτε είναι λιγότερο κρύος. Αυτό. Κάνουμε και το χαρακτηριστικό σχήμα έτσι εδώ πέρα. Αυτό. Κατά τον ίδιο τρόπο έχω κάνει τα προηγούμενα και θα κάνω και λίγα ακόμα που είναι. Λοιπόν, άιντε να αρχίσω πρώτα από αυτά που θέλουν περιστροφή. Θα μπορούσα εδώ στην άκρη να βάλω και τις ντομάτες, αλλά μάλλον θα τις βάλω στο τέλος εδώ. Βάζουμε τις λάμες εδώ στη σειρά, και αυτό που θέλω να κρατήσετε για το κεμπάπ είναι πως θέλουμε δυνατή φωτιά, βλέπετε πως είναι κόκκινα τα κάρβουνα, και φυσικά σύντομα γυρίσματα για να μην σας κρεμάσει και στη λάμα. Αλλά όπως σας είπα, με το μείγμα καρικευμάτων μας Grill Philosophy δεν θα σας κρεμάσει σε καμία περίπτωση το κεμπάπ. Αρχίζουμε τα γυρίσματα. Βλέπετε από εδώ μεριά έχει αλλάξει ήδη χρώμα. Εδώ έχουμε περιστροφή, διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα θα έχουμε πάντα λόγω περιστροφής, αλλά ο κλασικός τρόπος ψησίματος είναι αυτός εδώ στις λάμες. Κάντε μια δοκιμή και ψήστε τα κεμπάπ στη σχάρα. Θα δείτε ότι το αποτέλεσμα σε σχέση με τις λάμες θα είναι εντελώς διαφορετικό. Σίγουρα πολύ καλύτερο θα είναι στις λάμες από ό,τι θα είναι όταν ακουμπάνε στη σχάρα. Ξανά γυρίσματα. Μην τα αφήνετε σε ησυχία. Δυνατή φωτιά, πολλά γυρίσματα. Και όχι πάρα πολύ ψήσιμο, δεν θέλουμε να τα στεγνώσουμε. Γυρίστε και τις ντομάτες που και που και συνεχίστε εδώ τα γυρίσματα. Βλέπετε αρχίζει και λιώνει το κασεράκι και κρεμάει. Θα απλώσουμε λίγο φωτιά από εκεί ακόμα για να ψήσουμε και πιτούλες. Μικρέ θα αναλάβω στις πίτες. Εγώ πάλι. Πότε πάλι. Πότε πάλι. Πότε είναι αυτό το πάλι. Εγώ έχω δουλειά, ξέρεις. Αυτή είναι η δουλειά, δεν είναι δουλειά. Λοιπόν, βλέπετε. Θα σας δείξουμε στο τέλος τον πιο κλασικό τρόπο σερβιρίσματος του κεμπάπ. Βλέπετε εδώ με την περιστροφή ομοιόμορφο χρώμα από όλες τις μεριές. Το κασεράκι έχει βγει ήδη, όσο ήταν στην επιφάνεια έχει απλώσει. Είναι η δεύτερη φορά που κάνω αυτό το κεμπάπ. Το έκανα ακόμα μία πριν να το δείξω. Κάνουμε και εμείς τις δοκιμές μας μέχρι να καταλήξουμε στο πιο σωστό αποτέλεσμα. Αλλά το πέτυχα με την πρώτη και αυτό είναι που πέτυχα, αυτό που πέτυχα σας το δείχνω τώρα εδώ. Μοσχομυρίζει το κασέρι που λιώνει και πέφτει απάνω στη φωτιά. Σχεδόν μόλις ολοκληρώνω ένα γύρισμα, σε λιγότερο από μισό λεπτό ξεκινάω το επόμενο. Και κοιτάξτε, παίρνουν χρώμα ομοιόμορφα. Δεν θέλουν πάρα πολύ ψήσιμο τα κεμπάπ,
για να παραμείνουν ζουμερά. Όπου έχει δυνατή φωτιά, πιο δυνατή φωτιά, βλέπετε ότι παίρνουν πιο γρήγορα χρώμα. Ένα γύρισμα ακόμα και τα βγάζω. Αυτό είναι το χρώμα που θέλω. Εδώ δεν μπορούμε να μετρήσουμε θερμοκρασίες. Πάμε με το χρώμα. Ήδη μέσα έχει αρκετά μεγάλη θερμοκρασία. Αυτό είναι το χρώμα που θέλουμε. Δεν υπάρχει άλλο γύρισμα. Είναι το τελευταίο γύρισμα και τα βγάζουμε. Οι ντομάτες μας είναι έτοιμες. Λοιπόν, το πρώτο, αν κρατηθεί ο μικρός, θα το δοκιμάσουμε. Είπε αν. Το πρώτο που κοιτάζουμε, είπαμε, είναι η ελαστικότητα. Κοιτάξτε, εντωμεταξύ ζεματάνε, με το ζόρι τα κρατάω στα χέρια, τούτος εδώ όμως τα τρώει. Το δεύτερο είναι η μυρωδιά και η γεύση. Να πάρω από αυτό, είναι πιο κρύο. Εγώ θα τα αφήσω να κρυώσει, δεν μπορώ να το δοκιμάσω, παιδιά. Για να σας πω την άποψή μου, πρέπει να το δοκιμάσω Μπράβο. κρύο. Τι μπράβο. Βάλε. Ο κλασικός τρόπος σερβιρίσματος είναι σε πιτούλα με μαϊδανό κρεμμύδι ψιλοκομμένο και ντομάτα ψιλοκομμένη. Κοίτα, Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Η μάνα είπε να προσέξει το μικρό, οπότε αυτό είναι για μένα. Το μπροστό. Ό,τι πει η μάνα. Θα δοκιμάσω αυτό που Είναι κρύωσε. σκοπάτιμα. Όνειρο. Διαφορετικό έτσι. Ένα διαφορετικό κεμπάπ. Πεντανόστιμο. Θα το δοκιμάσω και εγώ στην πιτούλα. Στέλνουν τα ζουμιά. Φανταστικό. Με μπόλικο κρεμμυδάκι. Τέλειο. Ακόμα καλύτερο. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Πώς το τρώει. Απόλαυση. Καήκα. Ευτυχώς που ήταν πολύ κρύα και έσβησε κάψα. Ωραίο. Λοιπόν, παιδιά, κουπιάστε. Να δοκιμάσετε το κεμπάπ μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα με καλή παρέα.